Όχι σε μένα, έτσι. Κυρίες και κύριοι, ο επίτιμος. Ζυμώσεις πριν τον αγώνα. Δωροδοκία θέλει να καταγγείλω. Θα σοβαρευτείτε εσείς με την κάμερα ή... δεν ξέρω. Κάτσε ρε φίλε, έχεις παράπονο από το τέτοιο δηλαδή. 15 χρόνια που εγώ σε πείραξα. Άκου δώρα και τα πάει κάτι πράγματα τώρα ρε. Εμείς είμαστε γατάκια. Να σου πω, έχει ανέβει επικίνδυνα το σαγωνάκι με 3 πρωταθλήματα. Αυτό είναι το μπρίκι. Αυτό. Θες να φτιάξω καφέ. Θες να φτιάξω καφέ. Άμα πηγαίνει πέρα εδώ με σπασμένο άξονα, λογικά θα το φτιάξει. Θα το χτυπήσεις μια χαρά. Φραπεδάκι θα το κάνεις. Ω, μπαλάκια. Κράτα λίγο. Καρδάκι σήμερα, ούτε σήμερα. Όχι, σήμερα τι θα γράψω, φίλε. Γεια σας. Τελείωσε. Το πρωτάθλημα το πήρα, τι να γράψω τώρα. Αντίο σας. Αντίο σας. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας. Πηγαίνετε και στους πίσω γιατί δεν έχετε πολύ χρόνο. Ευχαριστώ πολύ. Ναι. Κάτσε, συνήθως ο πρώτος έχει τη μερίδα του λέοντος. Καλό αγώνα να έχουμε. Να κάνω λοιπόν την ερώτηση κρίσεως. Ναι. Θα αποσυρθείτε επιτέλους. Όχι. Όχι. Αυτά λοιπόν από τον πρωταθλητή. Πάμε για τη δεύτερη θέση. Πάμε πόνο. Δώσε πόνο. Με πονάει ο γλουτός, Καλαμποκάκι. Πρέπει τον αγώνα. Τι διεκδικούμε τώρα. Πάμε κάτω άλλη μία. Γεια χαρά. Υπάρχει μεγάλο ενδιαφέρον σήμερα. Όλα έχουν κρυφεί. Ποιος είναι ο αντικειμενικός στόχος της σημερινής διένεξης? Διασκέδαση. Διασκέδαση. Δεν κυνηγάμε κάποια θέση? Δεύτερη, αλλά δεν είναι στο χέρι μου. Δεν είναι στο χέρι σου. Μπρίκι είναι και αυτό. Μπεμβέ. Τι πούλημα είναι αυτό. Μπεμβέ πάντα. Τι πάντα ρε, στο Ferrari τρέχεις. Κούκλος δεν είναι? Στην Όλγα θέλω Του καμάρι. να πω στην Όλγα. Γιατί άμα ήταν εδώ θα το έλεγε ότι ξεκινάω πάλι τελευταίο. Αυτό να το δει, παρακαλώ. Αφιερωμένο. Και με σπασμένο άξονα Πολ γλιστράει. Γι' αυτό.
πάντα. Στο βάθος. Σιγά σιγά δεν σηκωνόμαστε παιδιά, περιμένετε όλοι κάτω. Όλοι κάτω, δεν σηκώνεται κανένας. Μη σηκώνεσαι ρε, μη σηκώνεσαι, περίμενε. Πάμε παιδιά, σηκωθείτε, ελάτε. Πολύ ωραία, άψογη, πάμε. Τι σφαγή ήταν αυτή ρε. Ελάτε. Περάστε τα νούμεράκια σας. Πάμε παιδιά. Όλοι περιλέμια κράνο για να δω δεμένα. Κομπλέ, πάμε. Καθίστε. Δεν έχεις δώσει όλες νούμερα. Δεν πειράζει. Δώσε, πάμε. Δώσε, όποιοι έχουν νούμερα. Καθίστε παιδάκια μου. Καθίστε όποιοι έχουν νούμερα. Το νούμεράκι που είναι. Εσύ δεν βλέπεις παιδί μου, για να σε δω εγώ. Συνένα. Κατερίνα. Τι μαχαίρια είναι αυτά που βγάλατε ρε. Ευχαριστώ πολύ και να είστε καλά. Μετά βλέπω και τον Γιώργο. Αυτός που ήταν. Παιδιά, ναι, ξαφνικά έφτασε ο Γιώργος ψηλά. Ο Γιώργος ήταν πέμπτος. Τράβηξε καλά. Πώς το έκανες ρε σε την πέμπτη θέση? Βελτίωσα λίγο τεχνική μου. Να με. Πίσω. 33-60. Αυτό πω εσύ. Η συνήθεια που έγινε λατρεία, Βάθρου προετοιμασίες. σαμπάνια εν όψη. Σαμπάνια μην μπαίνετε στο φως. Τι βγήκε. Δεν είχες τίποτα. Εντάξει, είναι καλά. Κάτσε να παρατηρήσουμε την τεχνική ρε παιδί μου. Χαρή. Μέριες. Τρίτος πήγες τελικά. Ναι. Τρίτος. Και ξέρεις τι θα μπορούσαμε να κάνουμε. Εγώ πρώτος και εκείνος τέταρτος. Έτσι όπως πηγαίναμε. Μαλλιά. Ναι, ναι, γίναμε όλοι μαζί. Πού πήγαινε παιδιά. Πάντως στους κατακτήρες πήγα πέμπτος. Θέλετε να ανοίξετε καμιά σαμπάνια, τι λέτε. Να ανοιχτεί. Έλα ρε Τζένσον, εσύ πάντα ανοιχτή τη βρίσκεις. Η συνήθεια που έγινε λατρεία, Πάλι ο Ζής στο πάτε βάθρο. σειρά. Προλέξουμε. Έγινε πλέον. Κούρατε λίγο, κούρατε. Και η μασκό του πρωταθλήματος. Δεν αφήνει τον μπαμπά από τα μάτια της. Είμαστε καλά, Ω-ω. Εκτόξευσε. Εντάξει, δεν μας πήρε πολλά. Εντάξει, λουστήκανε πάλι. Παιδιά, δεν χρειάζεται μπάνιο το βράδυ. Κατά πληροφορίες ήταν τριπλός ο μπουφάς. Ας δω εγώ μπουφέ και βλέπουμε. Πηγαίνετε καλέ να βγάλετε. Ίσομα. Ρε, Σιγά. άλλος τέτοιο, άλλος πίνει να πούμε. Άλλος πίνει, άλλος την ανοίγει, άλλος μεθάει να πούμε. Κοίτα τώρα. Βρέκα μου το φελέκι τώρα. Ορίστε, άκουσε πήγαινε. Περίμενε. Ορίστε, κοίτα. Έτοιμη, έτοιμη. Έφτιαξτηνε, παίρνει τον παπά. Και του χρόνου με άλλο πρωταθλητή. Στάνταρ αυτό. Έτσι, για να μην κερδίσετε, να μην γεμίσει το σύνθετό μου, παιδιά. Περίμενε. Τώρα είναι ρε. τον εαυτό μου. Συγγνώμη λίγο, παίρνουμε συνέντευξη. Παίρνουμε συνέντευξη. Μισό. Ζήση, πώς ήταν ο σημερινός αγώνας. Ο σημερινός αγώνας. Καλά το πάω. Κάτσε, θα σου φέρει Ο σημερινός αγώνας. Ας βρεθεί κάποιος να μας πει. Έλα σε με τις φωτογραφίες, μίλα. Λοιπόν, ο σημερινός αγώνας ήταν καταπληκτικός. Άντε, λοιπόν. Καταρχάς τι προβλήματα είχε το τέτοιο. Είχε στραβό Το άξονα. αυτοκίνητο. Είχε στραβό άξονα. Στραβό άξονα.
Στις ευθείες πήγαινε μόνο του αριστερά και έπρεπε να κατάω κόντρα. Και στην τρία έπρεπε να παλεύω με το τιμόνι για να στριψώ. Τη θάσευσε την κόρη σου γιατί γίνεται αλλιώς. Μαμά, έλα μαμάκα, έλα Άντε μαμά, τι θα γίνει τώρα, δουλεύουμε. Μετά από αυτή τη μικρή παρέμβαση συνεχίζουμε. Να κάνουμε μια απλή ερώτηση. Αφού λείπαν οι υπόλοιποι, δεν μπορείτε να πάρετε ένα κάρτ που δεν έχει σπασμένο άξονα? Και υπό αυτό το πρίσμα δεν τίθενται και θέματα ασφαλείας με σπασμένους άξονες? Δηλαδή, τι είναι? Στραβός, το ίδιο δεν είναι? Όχι, δεν είναι το ίδιο. Άλλο στραβός. Ο Γιάννης τι περίπτερο? Αυτό ακριβώς. Ο αγώνας ήταν πάρα πολύ ωραίος. Το χάρηκα ιδιαίτερα, παρότι με πόνεσαν τα χέρια μου για να στρίβω. Αλλά είχαμε πάρα Στην πολύ... ηλικία σου τώρα μήπως είναι καιρός να αποχωρήσεις, άντε! Όχι. Πάρα πολύ ωραία μάχη και με τον Χάρη και με τον Γιώργο. Άντε πάλι. Κάποια στιγμή βρεθήκαμε εκεί πέρα 3-4 η παρέα. Λέω τώρα δεν θα στρίψει κανείς. Όχι, πλάκα κάνω, εντάξει. Εγώ κλαίει συνέχεια. Όρθια. Αγάπη μου. Ήξερα ότι τελικά θα στρίψουμε. Όπως στρίψαμε τελικά. Εντάξει, ήταν πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Νομίζω ότι για φινάλε κρατήσαμε πολύ καλό αγώνα. Είχαμε πολύ καλό αγώνα. Μέχρι που έσκασε ο κύριος από εδώ και πέρα σαν φαντομάς, ας πούμε. Από το πουθενά, Από το πουθενά, ας πούμε. Είχα ένα κάρτ. Εσύ από πού είσαι, εσύ ποιανού είσαι? Ποιον είσαι εσύ? Είχα ένα κάρτ το οποίο είχε τελική. Μπορούσε να κάνει πράγματα. Έχασε στην αρχή χρόνο. Από Τετάρτη πήγα Πέμπτη. Βρήκα το. Εσένα πώς σου φαίνεται όταν γλιστράει? Δεν μ' αρέσει πολύ. Δεν σ' αρέσει? Αλλά σήμερα ήταν κάτι ενδιάμεσο. Μπορούσα να το διαχειριστώ πάρα πολύ. Ήταν κάτι ενδιάμεσο, γι' αυτό κέρδισε πάλι ο Ζήσης. Εντάξει, όλα κρίθηκαν στη λεπτομέρεια πλέον. Στη λεπτομέρεια. Ωραία. Πάμε και στο ρέτορο καπαδόκι του Βάθρου. Παρακαλώ στο φως, παρακαλώ. Μην τρέπεστε. Παρακαλώ, ναι. Εδώ εντάξει είναι. Εδώ. Ποιο ήταν το χαρακτηριστικό του σημερινού αγώνα? Ένας τρελός αγώνας. Μπορούσα από πρώτη θέση μέχρι τέταρτη να βγω. Ναι. Εντάξει, τον πέρασα στην αρχή το Ζήση, μετά έκανα λάθος στην πρώτη στροφή, με ξαναπέρασε και εκεί κάπου κρίθηκε. Κατάλαβε που ήταν πιο δυνατό το δικό μου κάρ. Κοινώς του χρόνου θέλει έξτρα δίαιτα. Του χρόνου πρέπει να φάμε πολλά καρβέλια ακόμα. Λοιπόν, πρέπει να υπάρξει σε κάθε αγώνα, πρέπει να υπάρχει μια χειρά ντόνατ, ας πούμε, για να ταΐζουμε το Ζήση, μπας και βαρύνει, ας πούμε, και προσθέσουμε λιγάκι έρμα. Εγώ είπα να προσθέσω, εγώ δεν έχω πρόβλημα. Απλά έχει τρομερή αντίληψη, μέσα σε ένα γύρο έχει καταλάβει τι θέλει το κάρ το δικό του και τι έχει του αντιπάλου. Λοιπόν, αυτός ήταν ο τελευταίος αγώνας, δηλαδή γλιτώσαμε από εσάς. Τέλος. Λοιπόν, Τα λέμε στην απονομή. μια και είστε όλες μαζεμένες εδώ, για να σας πάρω όλες μία. Λοιπόν, ποιο ήταν το κλου του φετινού πρωταθλήματος? Ποιο ήταν το χαρακτηριστικό, ρε παιδιά, του φετινού πρωταθλήματος? Το χαρακτηριστικό του πρωταθλήματος, το χαρακτηριστικό αυτού του αγώνα είναι ότι έχω πατήσει 3 φορές μέχρι τώρα τον Δημήτρη. Δεν ξέρω τι σημαίνει. Συγγνώμη, ρε Δημήτρη. Ανατροπές, πολλές ανατροπές. Ούτε στο γάμο δεν θα σε πατήσουν έτσι. Άσε με πατάνεις. Εντάξει, αυτό το σφυράμε. Είδα ότι μέχρι τον τελευταίο αγώνα δεν είχε δει μαθηματικά από κάτω. Τον κουράσατε φέτος, αλλά το πήρε πάλι. Ήταν εντάξει, να σου πω κάτι. Είχαμε πολλές εναλλαγές. Κέρδισαν πολύ. Pole positions πήρανε πολύ. Σχεδόν όλοι ανέβηκαν βάθρο. Σχεδόν όλοι πήραν pole position. Πολλοί γεύτηκαν τη σαμπάνια φέτος. Ήταν πολύ ωραία, πολύ ωραία. Και του χρόνου με 2 γκρουπ. Πώς περασμάτω? Ποιος θα δεσμευτεί τώρα για την τέτοια? Θα κάνουμε τέτοιο? Θα κάνουμε και δεξίωση? Θα γίνει... Δεξίωση. Ποιος θα δεσμευτεί για τον μπουφέ τώρα? Γιατί εντάξει. Γιατί το περσινό αστείο παρά ήταν αστείο. Έχω δεσμευτεί εγώ από τον προηγούμενο αγώνα. Γιατί ξαναπατάς. Α, εντάξει, οκ. Αλλά δεν είδες το βίντεο. Το θέλαμε, ναι, το θέλαμε κινηματογραφικά. Ωραία, εντάξει, γεια σας.